Εντάξει, τώρα με αρέσει πέρα για να σας δώσω ένα χαρό και να δοκιμάσω το ποδήλατο. Αλλά παραπάνω για να οδηγίες. Ποιος είσαι δηλαδή? Να μιλήσω για τα πάντα. Ποιος είσαι Ζάμε? Όχι, με ξέρουν, είμαι ο Χαράλαμπος Τεβέπτου, είμαι καθηγητής στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου, στο Τμήμα Περιβάλλοντος και τα τελευταία 6 χρόνια ήμουν επίτροπος περιβάλλοντος. Ο πρώτος επίτροπος περιβάλλοντος. Ο πρώτος. Είχε πριν. Μας πάτηκα μια φορά με τον Τάσο Παπαδόπουλο, γνωριστήκαμε και άλλη μέρα στα δέντρα στην μάνα μου, είπε η τηλεόραση ο επίτροπος περιβάλλοντος Χαράλαμπος Τεβέπτου. Να σας πω ότι χθες ή προχθές ακριβώς είχαμε παγκόσμια μέρα Πάσχα. Αυτό σήμερα είμαστε για να δούμε λίγο το θέμα των Πάσχων με ευκαιρία της επαιτίας. Άμα κοιτάξει κάποιος ένα δέντρο από μόνον του, τα πλεονεκτήματα που μας διά, πρώτα αναπνέουμε ένα οξυγόνο για να ζούμε και περίπου για κάθε άνθρωπο να δημιουργούν 6 με 7 δέντρα. Δηλαδή για να ζήσουμε εμείς πρέπει να έχει 7 δέντρα. Αν δεν έχει 7 δέντρα, να χάνεται ένα κουβάς κάθε καιρό. Ένα δέντρο για καθαρίζει τον αέρα, ένα που μας παράγει οξυγόνο. Καθαρίζει τον αέρα όχι μόνο για μας οξυγόνο, αλλά όλες πολλά δέντρα αφαιρούν μόλυνση, αφαιρούν τη σκόνη που είναι ατμόσφαιρα, διούν τόπο για τα πουλιά να κάνουν τις πελιές τους για να ζήσουν. Που κάτω που τα δέντρα, άμα κοιτάξετε θα δείτε κάτι το οποίο είναι πολλά special και ο παραπάνω κόσμος δεν το παρατηρεί. Κοιτάξτε να δείτε ότι δεν έχει αγριόχορτα που κάτω από τους ευκαλύψους. Ποτέ δεν έχει αγριόχορτα που κάτω από τους ευκαλυψώνες. Γιατί τα φύλλα του ευκαλύψου είναι τοξικά για τα βιota. Θέλω να πάτε στην Αυστραλία, που βρίσκουν τα κούλια φύλλα του ευκαλύψου, να βάλεις μες στο χωράφι ή μες στην αυλή και να μην βραχτούν αγριόχορτα. Ή πάμε στο μέσα να φάει. Στην Αμερική μπορούν να λεπτένουν ποτούν τους πελούς, το δέντρο. Ότι είναι καφέ και είναι πιο όμορφο. Άρα έχουμε τώρα το πλεονέκτημα με τα δέντρα ότι διούν μας πιο καθαρό αέρα, διούν μας τόπο για τα πουλιά και τα άλλα ζώα και έχουμε και ορισμένα άλλα πλεονεκτήματα. Για παράδειγμα, είσαι μες στην πόλη και νιώθεις ζέστη. Μένεις μες στο πάρκο και νιώθεις μπροστά. Γιατί νιώθεις μπροστά? Γιατί τα δέντρα με τη σκιά τους που κάνουν και το γεγονός ότι κάτι έχει χώμα κρατούν τη θερμοκρασία του εδάφους χαμηλή. Ενώ άμα είσαι στον δρόμο με την άσφαλτο και τα κτίρια, θερμαίνονται τα κτίρια πάρα πολλά ώρα και όταν είσαι περπατάς μες στους δρόμους νιώθεις να έχεις πιο πολύ ζέστη από ότι άμα είσαι σε έναν πάρκο ή έξω από την πόλη. Και οι μελέτες που γίνηκαν πάρα πολλές και οι πόλεις όλες οι μοντέρνες, οι ψηφιακές, σχεδιάζονται με το λεγόμενο φαινόμενο της θερμικής δυσίδας. Δηλαδή, να σχεδιάζεις μια πόλη μονά δροσά, να μέσα στις υπολύσεις. Και άμα λαλούμε δροσά, μιλούμε 6 βαθμούς Κελσίου διαφορά που έναν τόπο μες στην πόλη που έχει πολλά κτίρια και δρόμους που έναν τόπο που έχει πάρει. Γι' αυτό τα μάσκα ωφελεί να έχεις μάσκα μες στην πόλη γιατί κρατούν τη θερμοκρασία χαμηλή. Ένα άλλο πράγμα. Είδατε τα νερά της βροχής που είχαμε πριν τον καιρό και θυμηθάμε από την τηλεόραση που εμπνέεται ο κόσμος, ηγεμόναν τα υπόγεια κτλ. Άμα μια πόλη δεν μπορεί να απορροφήσει άλλο νερό, άμα έχεις πάρκο, το τι κάνει δημιουργείς λίμνες, δηλαδή τα στα αγγλικά retention pond, λίμνες κατακράτησης. Λίμνες για να οδηγάς το νερό της βροχής μέσα. Αντί να το φύγεις να πάει παρακάτω στην πόλη, να γεμώσει τους οχετούς και τα υπόγεια πιο κάτω. Γι' αυτό στα πάρκα θα δείτε στο εξωτερικό πάντα υπάρχουν και λιμνούλες. Ούτε στις λιμνούλες δεν νομίζετε ότι είναι νερό το οποίο είναι πάντα καμέ. Οδηγούν με αγωγούς το νερό σε τούτες τις λιμνούλες για να το ποσκολίσουν το νερό, να το καθυστερήσουν και ύστερα σιγά σιγά να φύγει το νερό από την λίμνη, αλλά να μείνει το νερό καμέ. Και όταν μείνει το νερό καμέ, ξεκινούν άλλα ωραία πράγματα. Γιατί για παράδειγμα μετά στη λίμνη και βλέπεις πουλιά, βλέπεις βατράχους, βλέπεις έντομα, βλέπεις μια σειρά που άλλη ζωή φυσική η οποία υπάρχει. Και έχεις και έναν τόπο
για να πίνουν και τα πουλιά νερό. Γιατί κατηγορούν μας πάρα πολλά στην κοινωνία εμάς ότι τα πουλιά δεν έχουν τόπο και η φύση δεν έχει νερό να πιει. Μαζέψαμε το νερό όλο και πίνουμε το εμείς ή εγκαταστρέψαμε. Ένα από τα δύο. Άρα ένα μπάρκο έχει πολλά μεγάλη σημασία όσον αφορά τη φύση. Αλλά επειδή είμαστε στην Κύπρο αρέσκει μας και πολλά να χτίζουμε και να πουλούμε, κάθε φορά που χτίζεις έναν μπάρκο, οι περιουσίες γύρω από το μπάρκο βγαίνουν πάνω οι τιμοί τους. Και να σας πω ότι στο εξωτερικό στην Αγγλία, τουλάχιστον που την ξέρω, κάθε 3 χρόνια υπολογίζει ξανά η κυβέρνηση την αξία του σπιτιού. Και έτσι έρχεται η κυβέρνηση να κάνει έναν μπάρκο, βγαίνει πάνω η αξία του σε 3 χρόνια του σπιτιού, γύρω από το μπάρκο όλα τα σπίτια, και διάβηκε τα έξοδα της χώρας. Εμείς κάναμε την αξιολόγηση των σπιτιών το 1980. Από το 1980 είμαστε 2013, μιλούμε για τις αξίες των σπιτιών του 2080, ακόμα είναι καμάμε κάποια φορά αναθεώρηση. Έχουμε εικόπεδο, μασκαρισμένα στους κάστες, όλα τα κρύα μπορεί να στήσουμε το κιόπο. Επομένως πρέπει να θεωρούμε να από κάποιον άλλες χώρες. Και το γεγονός ότι έχεις ένα πάρκο προσθέτει πέρα από την αξία στη γη, πέρα από την βιοποικιλότητα που θα τη χτίσει, πέρα από το ότι μας βοηθάει εμάς τους ανθρώπους να έχουμε την υγεία μας με καθαρόν αέρα κτλ. Άμα είσαι έξυπνος μπορεί να σου δώσει κι άλλα κόρπα. Για παράδειγμα, άμα είσαι για μένα με το αυτοκίνητο και θες να πάει στα κλατζιά, να πάει γύρω από το πάρκο και να αρχίσεις την άλλη. Αν είσαι με το ποδήλατο όμως, διάσου συντόμους και θα δείτε ότι σε όλα τα πάρκα της Ευρώπης διάσου πλεονέκτημα του ποδηλάτη να περάσεις μέσα στην τόμη και αυτής την άλλη. Και έτσι εκείνος πω με το ποδήλατο πάει γλύωρα, εκείνος πω με το αυτοκίνητο πως κολλιέται. Και οι έρευνες λαλούν ότι όποιος πιένει ωραίες διαδρομές με το ποδήλατο, και αν πιο συχνά έχει πιο εύκολα το ποδήλατο. Άμα είσαι μέσα στο αυτοκίνητο όλη την ώρα, μπουρούδες, να έχεις έγκαια κτλ. Σκέφτεσαι λίγα. Επομένως, άμα έχεις πάρκα, κάθε φορά που έχεις ένα πάρκο, έχεις αυτόματα και ένα φοβερό πλεονέκτημα με τους ποδηλάτες. Και τούτον πρέπει να τα σχεδιάσουμε αυτά τα πράγματα να τα έχουμε έγκαια. Γι' αυτό εγώ φωνάζω που θέλουν να κάνουν και δρόμο να περνάσουν το πάρκο της Ακαδημίας. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Το πάρκο του Πανεπιστημίου, που μέσα στο Πανεπιστήμιο, θέλουν να κάνουν δύο πράγματα. Όπως έρχεσαι από τον δρόμο όπως το ΡΙΚ, θα ανεβαίνει κάτω στο ονομάζεται διαφόρου της Ακαδημίας, θέλουν να μπουν μέσα στο πάρκο του Πανεπιστημίου και να βγει στην άλλη πλευρά που είναι ο χώρος Λάρκακης. Αυτό είναι το ένα το πράγμα που θέλουν να κάνουν. Δεν θέλεις να ορίζεις δρόμο, πεζοδρόμια κτλ. Το άλλο πράγμα που θέλουν να κάνουν, θέλουν και αμέσως μπροστά από τα New Tower να κάνουν ένα μεγάλο roundabout, το οποίο να κάνει μέσα στο πιο πολύ μέσα στο πάρκο της Ακαδημίας, στο έργο της γωνιάς, θέλουν να κάνουν ένα roundabout σε πιο επίπεδο. Που είναι από εκεί που περνάς και από κάτω και από πάνω. Σημαίνει ότι το πάρκο δεν θα φτάνει τίποτα. Γι' αυτό εγώ έδιαψε διαδηλώσεις για τούτο και σταθώθηκα με πολύ κόσμο. Δεν θέλουμε τούτου είδους τα πράγματα. Θέλουμε ευκολίες να βγαίνουμε με τα λεωφορεία και να βγαίνουμε με τα ποδήλατα. Και άμα είχαμε πολλά πάρκα, να βάλετε ότι θα ήταν πολλά πιο εύκολο να φτιάξει ένα μωρό το ποδήλατο να βγαίνει στο σχολείο όπως και πέντε και εμείς στο νησί. Εγώ ξεκίνω από την Αγλαντζιά, μετά το στο πάρκο της Ακαδημίας, τότε και ένα καλύφωνο της Καντεπόλεως, αγοράμε για το νιού και έπαιρνα ένα Παγκύπριο. Τούτο ήταν πολλά εύκολο. Τώρα πως τρέφεσαι ούτε άλλο δύσκολο, γιατί δεν θα φύγω. Αλλά έχει τραγουδίο στην φύση. Γι' αυτό θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί κάθε φορά που πάει ένας να αγγίξει πάνω στο δάσος. Τούτο το δάσος που βλέπετε εδώ, κάθονταν στα κεντρικά γραφεία του Υπουργείου Συγκοινωνιών και Έργων και Σχεδιάστα και εξηγάσαν ότι έχει δέντρα μες στο μάσο. Απλώς ήταν πρασινούδι. Όταν ξεκινήσαν και κάνουν την Καλαμόν, νομίζω ακόμα φαίνεται. Μαρκάραν μας το χάρτη είναι έναν δρόμο, ο οποίος είναι πρώτος το πιο προσφυγιώτος τώρα. Ήρθαμε και σταθήκαμε τα πέντε, σταματήσαμε τις κουτσόντες, διότι περνούσαν και ήταν τα κάτω τα δέντρα. Και ήρθαν και είπα σημάντα από las detección και έπρεπε να ξέρουν τα πένια να δουν ότι έχει δέντρα. Γιατί σχεδιάζουν τα χαρτιά χωρίς να πάνε να δουν που έχει. Θέλουμε να είμαστε πάρα πολλά προσεκτικοί και θέλουμε σας και εσάς κάθε φορά που πειράζει ένα στα δέντρα
αντιδρούν. Ένα δέντρο θέλει 80 χρόνια να μεγαλώσει, πολλά σπουδαίο πράγμα. Ας πω ότι στις άλλες τις πόλεις, αν πάλι στην Ποστόνη, όλα τα δέντρα είναι μαρκαρισμένα με GPS και περνά ο υπάλληλος του Δήμου μία φορά τον μήνα και τσεκάρει τα δέντρα εδαμέ και την ώρα που νοικιάζει σπίτι, η μήτρα που βράζει σπίτι και έχει ιδιόκτητη την περιουσία, το δέντρο μπροστά από το σπίτι σου, μοιάζει τον GPS του και λαλεί σου εσύ είσαι υπεύθυνος για το δέντρο. Άμα κοπεί το δέντρο ή αν πάρει τίποτε, και λέει σου έλα τι έκαμε στο δέντρο. Γιατί το δέντρο είναι μπροστά από την προσωπική σου περιουσία. Όχι εμείς κάνουμε εγκλήματα κάθε Σαββατοκυριακό. Κάθε Σαββατοκυριακό κάνουμε εγκλήματα. Γι' αυτό και τα μωρά θέλουμε να φωνάζουν να έχουμε κόσμο που πάει να κόψει τα δέντρα. Θέλουμε να φυτεύσετε εσείς δέντρα και μέσα στην αυλή και παντού και θέλουμε να τα προσέχετε. Και στο σχολείο και στα πάρκα και παντού. Και άμα είσαστε σε έτσι τόπους, να είστε πολλά προσεκτικοί δέντρα που κυκλοφοράμε μέσα σε πάρκο. Έχουμε πολλά πουλιά, έχουμε ληξερίδες που φωνιάζουν μέσα στα πάρκα, έχουμε δέντρα διάφορες ποικιλίες, το κάθε δέντρο έχει το δικά του χαρακτηριστικά, τα δικά του καλά και πρέπει να έχουμε ενέργεια. Και έχει μια ερώτηση που κάνει πολλοί κόσμος συνήθως. Γιατί έχουμε τόσα πάρκα με ευκαλύψους στην Λευκοσία ή κοντά σε μεγάλες πόλεις, ενώ δεν υπάρχουν πάρκα με ευκαλύψους μακριά από τις πόλεις. Δαμέ η περιοχή έμεινε τα πάρκα. Ήρθαν οι Εγγλέζοι και κάμαν τούτο το πάρκο, ήταν μια άλλα πάρκα. Και κάμαν το και τέσσερα ευκαλύψους. Οι ευκαλύψεις έχουν πιο χαρακτηριστικά, στα οποία τα κυπριακά δέντρα, εκτός που την ταρατσά δεν τα έχουν. Αφαιρούν πολύ νερό που τη γη δυστυχώς, και φέρναν τα όπου είσαι πολλά έλλη, νερά πολλά κτλ. Καθαρίσαν τη γη, αλλά έχουν έναν πάρα πολλά σπουδαίο χαρακτηριστικό. Άμα κόψετε τον ευκάλυψο, ξαναπταστά. Και άμα σκεφτείτε ότι ο Μικής Εγγλέζος είχε κέντρικες θερμαστής, για να βράζουν έβαλαν μέσα στα τζάκια ξύλα. Άμα έρχεται οι κυβερνητικοί υπαλλήλοι στα σπίτια τους, ο κόσμος τούβλος, η πόλη, πού ήταν να βρει ξύλα για να βράζει το χειμώνα. Και έτσι εφηλεύκας δέντρα που μπορείς να τα κόψεις για ξύλα στο σάκι. Και αυτό είναι τα πιο πολλά δέντρα που έχουμε κοντά στις πόλεις είναι ευκαλυψόνες. Πιο πολλές ευκαλυψόνες εφηλεύκαν τους για κτηρία γιατί κοντά είχε πληθυσμούς που έπιανα για το τζάκι. Γίνεται στο προεδρικό, έχει απέναντι δάσος με ευκαλύψη. Γίνεται στα κυβερνητικά κτίρια και ευκαλύψεις που έχουν για να ζεσταίνουν. Και το καλοκαίρι που τους έπιανε η πειράζη, δεν ξέρω από τα μεκάμους, έβαλαν όλα στους φαγγέλους και όλα τα γραφεία πάνω στα γαϊδούρια και φτιάχνουν τη μοιέσαν στον τρόπο. Είναι κανένας να ρωτήσει τίποτε? Θεμικών είδος. Όχι, καταστρέφει το τμήμα τα ζώα, άμα κοιτάξετε θα δείτε εδώ για παράδειγμα ένα κακί. Μια κακί, δεν είχα πατσουά, να πάει για άνθρωπο μια κακία, για κακίες δεν είναι κυπριακό. Για κακίες εφέρατε στην Αφρική και εφέρατε γιατί τρώνται στα ζώα, άμα είναι ξέγγες, αρέσκουν τους για κακίες. Τρώνται. Και εφέρατε για να κάνουν φραγμούς γλύωρες. Πολλά γρήγορα, είναι μεγαλώνουν. Αλλά οι ακακίες είναι εισβλητικό είδος. Μπορείτε να φέρνει μια ακακία έναν τόπο και σιγά σιγά σταπλώνονται. Και το έδωμα η ακακία δεν είναι αυτά τίποτε. Αυτό ξεκινά το δικό που πάει παντού και κάνει τις σταδίες του κόσμου. Ο ευκάλυπτος δεν είναι κυπριακό είδος. Εφάρουν όπως είναι αυστραλίες. Τούτος το έχουμε δάμε, έχουμε το κοινό, αλλά ότι είναι προσωπικά κάπου ένα τέτοιο ευκαλύπτος με τον άσπρο τον κόσμο. Και έχετε τους ευκαλύπτους που πολλά από τους κορδούς που θα δάνουν καλό χρονιά και τα λοιπά. Επομένως από εκεί έχει νομίζω άσπρους κορδούς ευκαλύπτων ως δίπους. Και δεν είναι δάμε. Άμα τους δείτε στην Αυστραλία έχει ακόμα πολλά βγαίνετε στο δάσος και βλέπει μια άσπροφυλλά πολλά άσπροφυλλά. Και να σας πω ότι οι ευκαλύπτοι έχουν μέσα σε τα εθέρια έλαια που εντούν από να φύγουν τα αστριόχους να μεγαλώσουν, που άμα έχουμε μωρά άρρωστα κάνουμε τους και
όσο τόσο αναπλέον να καθαρίσουν έτσι ακόμα. Επομένως, τούτο το κομμάτι ήταν τις ευκαλύψεις που είμαστε δαμέ, ήθελα να το πω. Και αν θέλετε να ρωτήσει κάποιος κάτι, πείτε. Πάντα ούλα, αν κάτι πολιτικό. Όταν φαντάζομαι ότι πάει να κάνουν